Πεντάμορφη και το Τέρας. Μια φορά και έναν καιρό ζούσε ένας πλούσιος έμπορος που είχε τρεις κόρες. Ήρθε όμως μια μέρα που έχασε σχεδόν όλη του την περιουσία. Έτσι άφησαν το ωραίο μεγάλο σπίτι του στην πόλη και μετακόμισαν σε ένα μικρό σπιτάκι στην εξοχή. Οι δύο μεγαλύτερες αδερφές γκρίνιαζαν διαρκώς, γιατί τώρα φορούσαν μπαλωμένα ρούχα και δεν μπορούσαν πια να πάνε σε γιορτές. Μα η μικρότερη, που την έλεγαν Πεντάμορφη, γιατί ήταν όμορφη και ευγενική, δεν παραπονιότανε ποτέ. Μια μέρα ο πατέρας τους ξεκίνησε για την πόλη, μήπως και βρει καμιά δουλειά. Καθώς ανέβαινε στα λογό του, ρώτησε τις κόρες του τι ήθελαν να τους φέρει όταν θα γύριζε. «Θέλω ένα ωραίο φουστάνι», είπε η μεγαλύτερη. «Ένα σημαίνιο κολλιέ», είπε η δεύτερη. «Μου φτάνει να γυρίσεις πίσω γερός, πατέρα», είπε η πεντάμορφη. «Καλή μου πεντάμορφη, δεν μπορεί, κάτι θα θέλεις κι εσύ». «Ε τότε φέρε μου σε παρακαλώ ένα κόκκινο τριαντάφυλλο για τα μαλλιά μου», είπε η κοπέλα χαμογελώντας. «Μα μια και είναι χειμώνας, αν δεν βρεις, δεν πειράζει». «Θα κάνω ό,τι μπορώ για να σας ευχαριστήσω όλες», είπε ο πατέρας και έφυγε. Μα στην πόλη δεν τα πήγε καθόλου καλά. Δουλειά δεν βρήκε πουθενά. Τα μόνα δώρα που μπόρεσε να πάρει ήταν φρούτα και σοκολάτες για τις μεγάλες. Τριαντάφυλλο όμως για την πεντάμορφη δεν μπόρεσε να βρει πουθενά. Στο γυρισμό, τα λογό του κουτσάθηκε και αναγκάστηκε να συνεχίσει με τα πόδια. Σε λίγο έπιασε δυνατή χιονοθύελα και ο δύστυχος άνθρωπος βρέθηκε χαμένος μέσα σε ένα σκοτεινό δάσος. Ξαφνικά, μέσα από το πυκνό χιόνι, είδε μπροστά του ένα ψηλό τοίχο με μια μεγάλη σιδερένια πόρτα. Μέσα από τα κάγκελα φαινόταν ένα παλάτι με φωτισμένα παράθυρα. «Αχ, και να μπορούσα να πέρναγα τη νύχτα εδώ μέσα». Μόλις είπε αυτά τα λόγια, η σιδερένια πόρτα άνοιξε. Ένας δυνατός άνεμος τον έσπρωξε μέσα στον κήπο, μέχρι το κατώφλι του παλατιού. Η πόρτα άνοιξε μόνη της και ο έμπορος είδε ένα τραπέζι στολισμένο με αναμένα κεριά και φορτωμένο με λαχταριστά φαγητά και ποτά. Κοίταξε πίσω του και είδε πως η καγκελόπορτα είχε κλείσει αθόρυβα και τα άλογό του είχε χαθεί. Πήγε στο παλάτι και η πόρτα έκλεισε πίσω του. Καθώς τριγύριζε νευρικά μέσα στο δωμάτιο, μη ξέροντας τι να κάνει, μια καρέκλα κουνήθηκε προσκαλώντας τον να καθίσει. «Φαίνεται πως είμαι καλοδεχούμενος», σκέφτηκε. «Ας καθίσω λοιπόν να φάω». Αφού έφαγε και ήπιε καλά, πρόσεξε πως μπροστά στη φωτιά ήταν ένα μεγάλο τιβάνι. Πάνω στο τιβάνι ήταν απλωμένη μια γούνινη κουβέρτα. Η άκρη της κουβέρτας ανασηκώθηκε σαν άλεγε: «Έλα να ξαπλώσεις». Έτσι και έκανε. Όταν ξύπνησε ήταν πια πρωί. Σηκώθηκε φρέσκος και κάθισε στο τραπέζι που τώρα ήταν πάλι στρωμένο για το πρωινό. Τότε είδε πάνω στο τραπέζι ένα ασημένιο βάζο με ένα κόκκινο τριαντάφυλλο. «Ένα κόκκινο τριαντάφυλλο», φώναξε. «Αυτό θα πετύχει. Να που βρήκα και το δώρο της πεντάμορφης». Αφού έφαγε καλά, σηκώθηκε να φύγει, παίρνοντας και το τριαντάφυλλο από το βάζο. Τότε ακούστηκε ένα φοβερό μουγκριτό. Η φωτιά στο τζάκι και τα κυριά τρεμόπαιξαν. Η εξώπορτα άνοιξε διάπλατα. Στο άνοιγμα, με φόντο το χιονισμένο κήπο, στεκόταν μια εφιαλτική μορφή.
ήταν άνθρωπος ή ζώο. Ήταν ντυμένος σαν πρίγκιπας. Μα στο κεφάλι του είχε μια πυκνή χέτη και στα δάχτυλα είχε κοφτερά μεγάλα νύχια. Ώστε μου κλέβεις και το τριαντάφυλλο, γρύλησε. Αυτό είναι το ευχαριστώ για τη φιλοξενία μου. Ο έμπορος ήταν μισοπεθαμένος από το φόβο του. Συγχώρεσέ με, αφέντη, το πήρα για την κόρη μου την πεντάμορφη. Μα να, πάρ' το πίσω. Πολύ αργά, μούγκρισε το τέρας. Τώρα πάρ' το και φύγε. Και να μου στείλεις εδώ την κόρη σου για αντάλλαγμα. Όχι, ποτέ, ψιθύρισε ο δόλιος πατέρας. Ποτέ. Τότε θα σε φάω τώρα αμέσως, γρύλησε το τέρας. Καλύτερα να φας εμένα παρά το παιδί μου, είπε ο δύστυχος πατέρας. Αν μου στείλεις εδώ την κόρη σου, υπόσχομαι να μην πειράξω ούτε μια τρίχα από τα μαλλιά της, είπε το τέρας. Έχεις το λόγο μου. Και τώρα διάλεξε. Ο έμπορος σκέφτηκε πως χωρίς αυτόν τα κορίτσια του θα πέθαιναν από την πείνα. Έτσι δέχτηκε τη φοβερή συμφωνία. Το τέρας του έδωσε ένα μαγικό δαχτυλίδι. Πες την πεντάμορφη να το φορέσει και να το στρίψει 3 φορές. Θα βρεθεί αμέσως στο παλάτι μου. Έξω στο χιόνι στεκόταν το άλογο, ζωηρό-ζωηρό, με το πόδι του γιατρεμένο, έτοιμο για το ταξίδι. Μα το ταξίδι ήταν θλιβερό και η υποδοχή στο σπίτι ακόμα θλιβερότερη, όταν ο έμπορος είπε στα κορίτσια του τι είχε συμβεί. «Στα αλήθεια, πατέρα, είπε πως δεν θα με πειράξει», ρώτησε η πεντάμορφη. «Μου έδωσε το λόγο του». «Δώσε μου τότε το δαχτυλίδι», είπε η κοπέλα. «Και μη με ξεχάσετε». Τους φίλησε όλους, φόρεσε το δαχτυλίδι και το έστριψε 3 φορές. Αμέσως βρέθηκε στο μαγεμένο παλάτι. Μα το τέρας δεν ήταν εκεί. Δεν φάνηκε καθόλου για πολλές μέρες. Μα το παλάτι ήταν πολύ φιλόξενο. Οι πόρτες άνοιγαν μόνες τους για να περάσει. Αναμένα καντιλέρια πετούσαν και φώτιζαν τις σκάλες σαν ανέβαινε να πάει για ύπνο. Το τραπέζι στρωνόταν και ξεστρωνόταν μόνο του. Η πεντάμορφη είχε πάψει να φοβάται το φιλόξενο παλάτι, μα ένιωθε τόση μοναξιά που στο τέλος άρχισε να παρακαλάει να φανερωθεί το τέρας, κι ας ήταν τόσο φοβερό. Μια μέρα, εκεί που κόβε τριαντάφυλλα στον κήπο, το τέρας βγήκε ξαφνικά πίσω από ένα δέντρο. Η πεντάμορφη έβαλε μια φωνή και σκέπασε τα μάτια της. «Μη φοβάσαι, πεντάμορφη», μουρμούρισε το τέρας, προσπαθώντας να κάνει τη φωνή του γλυκιά. «Ήρθα για να σου πω μια καλημέρα και να σε ρωτήσω αν περνάς καλά». «Ναι, βέβαια», είπε η κοπέλα και πήρε βαθιά αναπνοή. «Δεν είναι σας στο σπίτι μου, εγώ όμως περιποίηση. Ευχαριστώ πολύ». «Πολύ ωραία», είπε το τέρας. «Θέλεις να περπατήσουμε μαζί για λίγο?» Έτσι λοιπόν
άρχισαν να τριγυρίζουν παρέα στον κήπο. Για αρκετό καιρό το τέρας ερχόταν συχνά να κουβεντιάσει με την πεντάμορφη. Μα ούτε μια φορά δεν κάθισε να φάει μαζί της στο μεγάλο τραπέζι. Μια νύχτα με φεγγάρι, η πεντάμορφη είδε το τέρας στον κήπο να κυνηγάει και να σκοτώνει ένα λαγό για να τον φάει. Κάποια στιγμή το τέρας κοίταξε ψηλά και την είδε στο παράθυρο. Έκρυψε τότε το πρόσωπό του με τα χέρια και μούγκρισε τροπιασμένο. Παρόλο που ήταν τόσο άσχημο, ήταν τόσο καλό και η πεντάμορφη τόσο μόνη, που άρχισε να αναζητά τη συντροφιά του. Ένα βράδυ που η κοπέλα καθόταν κοντά στη φωτιά, το τέρας ήρθε και στάθηκε μπροστά της. «Πεντάμορφη, θέλεις να με παντρευτείς?» τη ρώτησε. Έδειχνε τόσο δυστυχισμένο που η πεντάμορφη το λυπήθηκε. «Σε συμπαθώ πάρα πολύ, μα δεν μπορώ να σε παντρευτώ, γιατί δεν σ' αγαπώ!» Το τέρας ξανά έκανε κι άλλες φορές την πρότασή του, μα η απάντηση ήταν πάντα αρνητική. Μια μέρα τη βρήκε να κάθεται δακρυσμένη στη λιμνούλα του κήπου. «Αχ, τέρας!» είπε. «Με συγχωρείς που κλαίω. Εσύ είσαι τόσο καλό μαζί μου. Μα κοντεύει χειμώνας και είμαι εδώ σχεδόν ένα χρόνο. Πεθύμισα τους δικούς μου.» Με χαρά άκουσε το τέρας να της λέει: «Μπορείς να φύγεις, μα θέλω το λόγο σου που σε μια εβδομάδα θα σε πίσω.» Η πεντάμορφη έδωσε το λόγο της και έστριψε το δαχτυλίδι. Τι χαρά που έκαναν οι δικοί της όταν την είδαν ξαφνικά να μπαίνει στην κουζίνα την ώρα που έτρωγαν το βραδινό τους. Πέρασαν όλοι μαζί μια υπέροχη εβδομάδα. Η πεντάμορφη τους διηγήθηκε πώς περνούσε κοντά στο τέρας και εκείνοι της είπαν όλα τους τα νέα. Η εβδομάδα πέρασε χωρίς το τέρας να δώσει κανένα σημείο ζωής. «Ας καθίσω ακόμα λίγο», σκέφτηκε η πεντάμορφη. «Μπορεί και να με ξέχασε.» Πέρασε άλλη μια εβδομάδα χωρίς να συμβεί τίποτα. Μα μια νύχτα, καθώς βούρτσιζε τα μαλλιά της μπροστά στον καθρέφτη, ο καθρέφτης ξαφνικά θάμπωσε και μέσα στο γυαλί παρουσιάστηκε το τέρας. Ήταν πεσμένο κοντά στη λιμνούλα, σκεπασμένο σχεδόν κάτω από ένα σωρό ξερά φύλλα. «Αχ, τέρας!» φώναξε η κοπέλα και δάκρυα άρχισαν να τρέχουν από τα μάτια της. «Μην πεθάνεις, σε παρακαλώ! Έρχομαι αμέσως πίσω, αγαπημένο μου τέρας!» Έστριψε τρεις φορές το δαχτυλίδι και βρέχθηκε στον κήπο. «Αγαπημένο μου τέρας!» είπε, παίρνοντας το κεφάλι του στην αγκαλιά της. «Δεν θέλω να πεθάνεις, αγαπώ!» Παραμέρισε τα φύλλα από το πρόσωπό του και τα δάκρυα που πλημμύριζαν τα μάτια της έπεφταν καυτά πάνω στα μαλλιά του. Ξαφνικά το τέρας μίλησε. «Κοίταξέ με, πεντάμορφη! Σκούπισε τα μάτια σου και δες τι κατόρθωσες!» Η πεντάμορφη κοίταξε προς τα κάτω και είδε πως κρατούσε στην αγκαλιά της ένα ξανθό κεφάλι. Το τέρας είχε εξαφανιστεί και στη θέση του ήταν τώρα ένας πανέμορφος νέος. «Ποιος είσαι?» ψιθύρισε. Ο νέος την πήρε στην αγκαλιά του. «Είμαι πρίγκιπας», της είπε. «Μια κακιά μάγισσα με έκανε τέρας. Μόνο η αγάπη μιας νέας κοπέλας μπορούσε να λύσει τα μάγια. Γλυκιά μου, πεντάμορφη, χαίρομαι τόσο πολύ που γύρισες πίσω. Τώρα πες μου, θέλεις να με παντρευτείς?» «Βέβαια,
Σε θέλω, πρίγκιπά μου. Κι έτσι έζησαν όλοι τους τη ζωή ευτυχισμένοι. Πεινασμένος. Μπορεί να φάει και τα βουνά. Και καμιά φορά τα τρώει. Μια μέρα, εκεί που τσίμπαγε την πλαγιά του βουνού, τον είδε ένας ληστής και νόμισε πως έσκαβε για χρυσάφι. «Δώσε μου γρήγορα το χρυσάφι!» φώναξε ο ληστής και τον σημάδεψε με το όπλο. «Μα δεν έχω χρυσάφι», είπε ο Ντόντο. «Έχω μόνο τις χρυσές σιλιαχτίδες που πάνω τους χορεύω». Και ο Ντόντο άρχισε το χορό πάνω σε μια σιλιαχτίδα. «Καλά το καταφέρνεις», είπε ο ληστής. «Μπορείς όμως να χορέψεις και πάνω στο ουράνιο τόξο?» «Και βέβαια μπορώ», είπε ο Ντόντο. «Στην άλλη άκρη του ουράνιου τόξου υπάρχει ένα τσουκάλι με χρυσάφι. Άντε φέρτο, μη σου ξεριζώσω τη μύτη». Έτσι ο Ντόντο, χορεύοντας, σκαρφάλωσε στην κορφή του ουράνιου τόξου, με τον ήλιο να λάμπει στα μάτια του και τη βροχή να κυλάει στα φτερά του. Ύστερα γλίστρησε ως την άλλη άκρη. Εκεί βρήκε το τσουκάλι και το σήκωσε με το ράμφος του. Μα σαν έφτασε πάλι στην κορυφή, το ουράνιο τόξο άρχισε να λιώνει. Από κάτω ο ληστής φώναζε. «Πέταξέ μου το τσουκάλι πριν λιώσει το ουράνιο τόξο!» Ο Ντόντο το πέταξε. Μα ήταν τόσο βαρύ που έκανε το ληστή λιώμα. Και το χρυσάφι χύθηκε ολόγυρα. Και ο τόπος γέμισε χρυσά φλουριά. Ο Ντόντο δεν ήξερε τι να τα κάνει. Πα, θα μπορούσα να τα αφήσω εδώ», σκέφτηκε. «Μα δεν πρέπει να πετάμε τα λεφτά μας στο δρόμο». Κι έτσι τα έφαγε.
Ο Σπυρτούλης και η παράγκα των θαυμάτων. Στο σπιτάκι της γέρικης Βαλανιδιάς, η γιαγιά Κουμπίνα ξύπνησε μια μέρα με δυνατό συνάχι. Φταρνίστηκε η γιαγιά. Τι συμβαίνει? Ρώτησε ο Σπυρτούλης μπαίνοντας στο δωμάτιο. Η γιαγιά βόγγιξε. Έχω ένα τρομερό κρυολόγημα. Δώσε μου το μαντίλι μου που κρέμεται πίσω από την πόρτα. Αυτό εκεί, γιαγιά, αυτό που μοιάζει με σεντόνι, είπε ο Σπυρτούλης και της έδωσε το πελώριο μαντίλι. Δεν θέλω ανέδειες, θύμωσε η γιαγιά. Σήμερα έχει παζάρι στο χωριό και πρέπει να πας εσύ αφού εγώ είμαι κρεβατωμένη. Σου έχω κάνει έναν κατάλογο τι και τι θέλουμε. Άστα σε μένα, γιαγιά, είπε ο Σπυρτούλης και φόρεσε το καπέλο του όπου έμενε η Κοκό, η μαγική αράχνη. Καθώς έφευγαν, η γιαγιά φύσηξε τη μύτη της και το μεγεμένο δάσος ταρακουνήθηκε ολόκληρο. Ο Σπυρτούλης και η Κοκό βγήκαν από το δάσος και έφτασαν στο χωριό όπου γινόταν το παζάρι. Το παζάρι τους άρεσε πολύ, γιατί μαζεύονταν εκεί λογής-λογής άνθρωποι. Ο Σπυρτούλης χάζεψε τη χαρτορίχτρα, τον ταχυδακτυλουργό και άλλα πολλά. Τέλος έφτασαν μπροστά στο μπάγκο του δόκτορα Μπίθα, του ψευτογιατρού. «Έλα κόσμε, πάρε κόσμε», φώναζε. «Πάρτε το θαυματουργό υγρομικάδο που γιατρεύει τη φαλάκρα. Με το υγρομικάδο θα βγάλετε μαλλιά πυκνά και κατσαρά. Τρέξε κόσμε, πάρε κόσμε, τώρα που το βάλαμε στη φτίνια». «Να σας πω», είπε ο Σπυρτούλης, «μήπως έχετε φάρμακο και για το συνάχι? Η γιαγιά μου, ξέρετε, είναι πολύ συναχωμένη». «Βεβαίως, παλικάρι μου», είπε ψέματα ο δόκτωρ Μπίθας. «Πέρασε μέσα στη σκηνή μου να στο δώσω». Βέβαια, ο δόκτωρ Μπίθας δεν είχε τέτοιο πράγμα. Είχε μόνο ατέλειωτες γυάλες με το υγρό μικάδο. Στα γρήγορα ξεκόλλησε την ετικέτα μιας γυάλας και έβαλε μια άλλη που έγραφε «Θαυματουργό υγρό για το συνάχι». «Πάρτε και δώσε στη γιαγιά σου να το μυρίσει. Μα πρόσεξε, παλικάρι μου, μόνο να το μυρίσει. Δεν κάνει να το πιει, ούτε να ληφθεί». «Κατάλαβα, ευχαριστώ πολύ», είπε ο Σπυρτούλης και έβαλε τη γιάλα μέσα στο καπέλο του για περισσότερη σιγουριά. Η Κοκό, που τόση ώρα κοιμόταν μέσα στο καπέλο, ξύπνησε απότομα. «Καλέ, τι βρωμάει έτσι?», σκέφτηκε, μυρίζοντας τη γιάλα με το υγρό μικάδο. «Πρέπει αμέσως να το πετάξω από εδώ μέσα. Θα βρωμοκοπήσει ολόκληρο το σπίτι μου». Σήκωσε το χέρι της και είπε «Γουίφιτι, γουίφιτι, ζύπιτι, ζάλα, να φύγει από το καπέλο αυτή η γυάλα». Μα αντί για τη γυάλα, έφυγε το καπέλο. «Αχ, Σπυρτούλη μου, συγγνώμη, πάντα κάποιο λάθος κάναμε τα μαγικά μου». Ο Σπυρτούλης άρπαξε το καπέλο και το βάλε πάλι στο κεφάλι του. «Δεν πειράζει, Κοκό μου, κοίτα, εδώ θα κάνουμε τα ψώνια μας». Σταμάτησαν μπροστά στην παράγκα των θαυμάτων το μαγαζί του κυρίου Στραβοπόδη. Η παράγκα ήταν μεγάλη και γεμάτη πραμάτιες. Τα ράφια ήταν φορτωμένα με κουτιά, μπουκάλια και βάζα. Ήταν πραγματικό παντοπολείο. Μπορούσες να βρεις από καλτσάκια για ελέφαντες μέχρι οδοντόβουρτσες για ποντικούς. Ο Σπυρτούλης χάζευε τα όμορφα χαλιά από αντιλόπι, τα φτερά από πεταλούδες, τα κόκαλα της φάλαινας και τα καράβια στα μπουκάλια. Είχε φιόγκους για πουλιά και σπορ παπούτσια για ελάφια. Είχε ακόμα μαγικές συνταγές για κουκουβάγες, ένα ραδιόφωνο χωρίς φωνή και μια εικόνα του αόρατου ανθρώπου. Η Κοκό ενθουσιάστηκε όταν βρήκε ένα ράφι με είδη αράχνης. Αγόρασε ζαχαρωμένες μύγες και πιτζάμες με 8 μπατζάκια. Ο κύριος Στραβοπόδης ρώτησε το Σπυρτούλη. «Εσύ αν είσαι γονός της κυρά Κουμπίνας?» «Μάλιστα», απάντησε ο Σπυρτούλης. «Η γιαγιά μου είναι άρρωστη και με έστειλε να ψωνίσω». «Και τι ακριβώς θέλεις?» Ο Σπυρτούλης έβγαλε τον κατάλογο. «Θέλω
Μα η γιαγιά είχε ξεχάσει να γράψει πόσο ήθελε από κάθε πράγμα. Τι να γίνει, θα τα υπολόγιζε μόνος του. Λοιπόν, θέλω 2 σακιά γάλα και 1 πακέτο κρεμμύδια, 1 τσουβάλι βούτυρο και 1 φρατζόλα σαλάμι. Το θέλεις ολόκληρο ή φέτες? Χαχάνισε ο κύριος Τραβοπόδης εννοώντας το σαλάμι. Ξεροψημένο, είπε ο Σπυρτούλης. Θέλω ακόμα λίγο λάχανο και 2 κουτιά ψωμί. Άσπρο ή μαύρο? Πράσινο παρακαλώ, είπε ο Σπυρτούλης. Όλα τα λάχανα πράσινα δεν είναι? Τελειώσαμε? Ρώτησε γελώντας ο κύριος Τραβοπόδης. Όχι, θέλω και ένα καρότσι. Ένα καρότσι φασολάκια, είπε ο έμπορος. Καλέ ένα καρότσι για να βάλω μέσα τα πράγματα. Ο Σπυρτούλης και η Κοκό ξεκίνησαν να γυρίσουν στο μαγεμένο δάσος. Φτάνοντας, έβλεπαν από μακριά τα δέντρα να κουνιούνται. Η γιαγιά Κουμπίνα φταρνιζότανε ακόμα. «Γύρισα, γιαγιά», φώναξε ο Σπυρτούλης. «Έφερα τα ψώνια». Η γιαγιά κοίταζε αμήλικτη με ανοιχτό το στόμα το φορτωμένο καρότσι. «Τι συμβαίνει, γιαγιά?» «Συμβαίνει πως τα έκανες θάλασσα. Τι είναι όλα τούτα που μου κουβάλισες?» «Έκανα ό,τι μπορούσα. Έτσι δεν είναι, Κοκό?» «Βέβαια, τσίριξε η Κοκό, προβάλλοντας από το παραθυράκι του καπέλου. «Εσένα ποιος σε ρώτησε, η χαμεροπλάσμα?» είπε με θυμό η γιαγιά. Ο Σπυρτούλης ετοιμαζόταν να της δώσει το θαυματουργό φάρμακο του δόκτωρα Μπίθα. Όταν χτύπησε η πόρτα, άφησε τη γιάλα πάνω στο τραπέζι και πήγε να ανοίξει. Περίεργη η γιαγιά άνοιξε τη γιάλα και έχωσε μέσα στο υγρό τη μακριά της μύτη. Στην πόρτα φάνηκε ο κύριος Τραβοπόδης με ένα μπουκέτο λουλούδια για τη γιαγιά και ένα καλάθι με αυτά που θα έπρεπε να είχε αγοράσει ο Σπυρτούλης. «Συγκορώδευσα λιγάκι», είπε γελώντας. «Δεν μου κρατάς κακία, Τότε ακούστηκε από την κουζίνα μια φοβερή κραυγή. «Μα ίδια, μα ίδια! Σπυρτούλη, έλα γρήγορα!» Ο Σπυρτούλης και ο κύριος Τραβοπόδης έτρεξαν στην κουζίνα και μόλις αντίκρισαν τη γιαγιά έσκασαν στα γέλια. Η μύτη της είχε βγάλει πυκνό άσπρο μαλλί. «Καστογελάτε έτσι! Κάντε κάτι!» έσκουσε η γιαγιά. Ο κύριος Τραβοπόδης κοίταξε τη γιάλα και αμέσως κατάλαβε ότι είχε μέσα το υγρό μικάδο για τη φαλάκρα. «Έλα, έλα, έλα, ησύχασε! Το φάρμακο του Μπίθα δεν κρατάει για πολύ! Το πρωί όλο αυτό το μαλλί θα έχει φύγει!» Ωστόσο, το χνούδι φύτρωνε τόσο πυκνό στη μύτη της γιαγιάς Κουμπίνας που τη ζέστανε και το κρύωμα έφυγε. «Είμαι καλά», φώναξε. «Είμαι καλά! Άντε να σας φτιάξω ένα γλυκό να το γιορτάσουμε!» Στρώθηκαν λοιπόν όλοι στο τραπέζι να φάνε το γλυκό και κάλεσαν και την Κοκό. «Να πλύνει όμως πρώτα καλά καλά όλα της τα πόδια», είπε η γιαγιά.
αγοράς. Η μαμά μου χάρισε για τα γενέθλιά μου ένα πύλινο γουρουνάκι κουμπαρά. Ήταν ρόδινο και στρουμπουλό και από κάτω έγραφε με κεφαλαία γράμματα «Ταϊβάν». Το έβαλα στο παράθυρο της κάμαράς μου και κάθε εβδομάδα έριχνα μέσα τις οικονομίες μου. Μια μέρα αποφάσισα να αγοράσω με τα κέρματα του κουμπαρά ένα κρεβατάκι για την κούκλα μου. Πήρα το γουρουνάκι, έβγαλα το λαστιχένιο βούλωμα της κοιλιάς του και το κούνησα πάνω από το κρεβάτι μου. Τίποτα δεν έπεσε. Ούτε μια δραχμή. «Πάνε!» φώναξα. «Όλα τα λεφτά μου πάνε, χάθηκαν! Πού είναι τα λεφτάκια μου?» «Τα έφαγα!» «Τι είπες?» Εμπίστευα στα αυτιά μου. Η φωνή έβγαινε από το γουρουνάκι. «Αφού μου τα έδωσες, το έφαγα!» Ξανά είπε το γουρουνάκι. «Μα μπορείς και μιλάς?» «Ναι, αν κάποιος μου μιλήσει.» «Τότε λοιπόν πες μου, πού είναι τα λεφτά μου?» «Σου είπα, τα έφαγα.» «Μα δεν είναι πια στο στομάχι σου?» «Τώρα, πάει, τα χώνεψα», είπε ο Ταϊβάν. «Ένα γουρουνάκι κουμπαρά σαν και εμένα με λεφτά τρέφεται.» «Άσε τα αστεία και φέρε πίσω τα λεφτά μου», είπα και το ταρακούνησα ξανά. «Δεν γίνεται», είπε μου τρομένο. «Πρέπει να πάμε να πάρουμε άλλα.» «Αχ, πού να τα βρούμε?» ρώτησα. «Ε, πού αλλού? Εκεί που τα φτιάχνουν. Στο βασιλικό νομισματοκοπείο, μέσα στο παλάτι του βασιλιά Κρίσου. Ανέβα στην πλάτη μου και θα σε πάω. Πρώτα όμως πρέπει να φάω καλά. Ξελιγώθηκα από την πείνα και πώς να πετάξω με άδειο στο μάχι.» Πήγα και έφερα τη συλλογή μου με τα ξένα νομίσματα και τα άριξα μέσα στον κουμπαρά. Με τόσο χρήμα το γουρουνάκι άρχισε να μεγαλώνει. Μεγάλωνε, μεγάλωνε, ώσπου έγινε ένα κανονικό γουρούνι. Πήδησα στην πλάτη του και ο Ταϊβάν απογειώθηκε και βγήκε από το παράθυρο με την όπισθεν. «Γιατί πετάς προς τα πίσω?» είπα και γύρισα ανάποδα με το πρόσωπο κατά την ουρά του για να βλέπω πού πάμε. «Γιατί το βασιλικό νομισματοκοπείο είναι πολύ πίσω μας», απάντησε. «Θες να πεις πως είναι πολύ μακριά μας?» «Όχι, θέλω να πω πως το νομισματοκοπείο υπήρχε πριν πολλά χρόνια και πρέπει να ταξιδέψουμε πίσω, στο χρόνο.» Σε λίγο είδα πως πραγματικά γύριζα πίσω στα παλιά. Ξαφνικά ο αέρας γέμισε καπνούς και κόκκινα λουλούδια έσκαγαν γύρω μας. «Τι γίνεται εδώ πέρα?» «Αντιαεροπορικό», είπε ο Ταϊβάν. «Εκεί κάτω γίνεται πόλεμος.» Άρχισα να φοβάμαι. «Λες να μας χτυπήσουν?» Ο Ταϊβάν δεν πρόφτασε να απαντήσει, γιατί εκείνη τη στιγμή μας κουκούλωσε ένα μεγάλο λεξίπτωτο και ο άνθρωπος που κρεμόταν από κάτω βρέθηκε στη ράχη του κουμπαρά. Φορούσε πέτσινο σακάκι, κάσκα και γυαλιά πιλότου. «Γεια σας», είπε ο πιλότος. «Χτύπησαν το αεροπλάνο μου και μόλις που πρόλαβα να πηδήσω.» Το αεροπλάνο του πέρασε δίπλα μας και βούτυξε με τη μούρη στη θάλασσα. «Ελπίζω πως μπορείτε να πάρετε και μένα.» Ο Ταϊβάν γρίλησε μια-δυο φορές, μα δεν μίλησε. «Δεν μου λες, φίλε, γιατί πηγαίνεις προς τα πίσω?» ρώτησε ο πιλότος και ο Ταϊβάν του εξήγησε. Ο αεροπόρος πολύ το χάρηκε όταν έμαθε πού πηγαίνανε. «Ξέρετε, δεν έχω δεκάρα. Το πορτοφόλι μου έμεινε στο αεροπλάνο.» Μαζέψαμε έναν εξερευνητή που ταξίδευε μέσα στο καλάθι ενός τεράστιου αερόστατου. «Πρέπει να έχουμε ταξιδέψει 100 χρόνια πίσω», σκέφτηκα, κοιτάζοντας τα παλιωμοδίτικα ρούχα του. «Με παίρνετε μαζί σας?» ρώτησε καθώς τον προσπερνούσαμε.
Ο άνεμος με σπρώχνει αντίθετα από εκεί που θέλω να πάω. Εμείς πάμε στο βασιλικό νομισματοκοπείο. Αν πηγαίνεις προς τα εκεί, έλα μαζί μας. Δεν είχε αντίρρηση και έτσι κάθισε ανάμεσα σε μένα και τον πιλότο. Πρέπει να είχαμε πετάξει άλλα 1000 χρόνια προς τα πίσω, όταν το γουρουνάκι έκοψε ξαφνικά ταχύτητα και πέσαμε όλοι ο ένας πάνω στον άλλο. Κοίτα που βρήκε να πετάξει τον αετό του! Γρύλησε ο Ταϊβάν και συνέχισε να πετάει με τα πόδια του μπλεγμένα σε ένα σπάγκο. Παρακαλώ, μην πιάνει χαρταϊτό μου! Ακούστηκε μια φωνίτσα από κάτω. Σκύψαμε και είδαμε έναν Κινέζο κρεμασμένο στην άκρη του σπάγκου. Από πάνω μας, σαν χάρτινο πουλί, πετούσε ο αετός του. Ο Ταϊβάν είχε μπλεχτεί σε ένα παλιό κινέζικο αετό. «Γουρούνι, γιατί δεν βλέπει που πάει?» ρώτησε ο Κινέζος, που πιασμένος από το σπάγκο σκαρφάλωνε μέχρι που κάθισε μαζί μας. Του εξήγησα πως πετούσαμε πίσω στο χρόνο. Όλοι θαυμάσαμε τον όμορφο αετό. Ο χαρταετός είναι κινέζικη εφεύρεση και αυτό το ξέραμε όλοι. Ο Κινέζος ευχαριστήθηκε πολύ γι' αυτό. «Κινέζοι φτιάξανε πρώτοι και το καρτονόμισμα», είπε όταν έμαθε πού πηγαίναμε. Ο Ταϊβάν μούτρωσε. «Εγώ δεν τρώω χαρτονομίσματα», γρύλησε. Πετούσαμε, ώσπου μπήκαμε στην αρχαιότητα. Στρίψαμε λίγο αριστερά και αντικρίσαμε το παλάτι του Κρίσου. Το βασιλικό νομισματοκοπείο βρισκόταν στους κήπους του παλατιού. Είχε για φύλακα έναν τεράστιο αγριόγατο που έδειχνε συνέχεια τα δόντια του. Μα ένα υπτάμενο γουρούνι, ένας πιλότος, ένας εξερευνητής, ένας Κινέζος κι εγώ, εύκολα το κάναμε καλά. Καθώς εκείνοι πάλευαν με το θηρίο, εγώ προχώρησα στον κήπο και άρχισα να μαζεύω χρυσά και ασημένια νομίσματα που κρεμόντουσαν στα δέντρα μέχρι που γέμισα τις τσέπες μου. Έριξα κάμποσα νομίσματα στο στομάχι του Ταϊβάν και το γουρούνι σηκώθηκε πάλι στον αέρα και πήρε το δρόμο του γυρισμού. Τώρα πετούσαμε προς τα εμπρός και ο αέρας σφύριζε στα αυτιά του κουμπαρά μου. Μα με 4 ταξιδιώτες στην πλάτη, γρήγορα ο Ταϊβάν κουράστηκε και πείνασε. «Θέλω κι όλα λεφτά, κι όλα λεφτά», γρύλιζε, κι εγώ του έριξα μια ολόκληρη χούφτα νομίσματα. «Λυπάμαι πολύ», είπε σε λίγο. «Κάποιος πρέπει να κατέβει, δεν αντέχω πια τόσο βάρος». «Εντάξει, θα κατέβω εγώ», είπε ο εξερευνητής. «Βλέπω εκεί πέρα το αερόστατό μου». Ο αεροπόρος αποφάσισε να πάει μαζί του για να κάνουν το γύρο του κόσμου. Και ο Κινέζος κατέβηκε κι αυτό σε λίγο, γλιστρώντας το σπάγκο του αετού του. Έτσι έμεινα πάλι μόνη μου στην πλάτη του γουρουνιού. Μα ώσπου να φτάσουμε στο σπίτι, ο Ταϊβάν έφαγε όλα τα νομίσματα που είχα στις τσέπες μου και συνέχιζε να λέει: «Πεινάω κι άλλο». Και το άδειο στομάχι του γουργούριζε τώρα σαν χαλασμένο αεροπλάνο. Έκλεισε τα μάτια μου και πιάστηκα γερά από τα αυτιά του, μήπως και πέσει ξαφνικά. Το επόμενο πράγμα που θυμάμαι είναι ότι περάσαμε μέσα από το παράθυρο της κάμαράς μου και το γουρουνάκι μάζεψε και μίκρινε και έγινε όπως ήταν πριν. Το άρπαξα και το κούνησα. Τίποτα. Έβγαλα το βούλωμα και το ξανακούνησα. Πάλι τίποτα. Ούτε μια δραχμή. Έτρεξα στην κουζίνα και φώναξα στη μαμά μου. «Ο κουμπαράς μου είναι άδειος!» «Ναι, χρυσό μου, το ξέρω», είπε η μαμά. «Δεν είχα ψηλά και πήρα τα δικά σου. Για να δούμε πόσα είχες». «Ορίστε, πάρτα». Μου έδωσε 2 κατοστάρικα. Τα έσφιξα στο χέρι μου ευχαριστημένη, καθώς θυμήθηκα ότι ο Ταϊβάν δεν έτρωγε χαρτονομίσματα. «Δεν μου λες, μαμά,
Αν δώσω στον Ταϊβάν να μου φυλάει το χατζηλίκι μου, μπορεί τότε να μαζέψεις τόσο πολλά που θα μπορούσες να ταξιδέψεις σε όλο τον κόσμο, απάντησε η μαμά.
χρυσάφι. Ο χρυσός είναι παντού και παντού λαμποκοπάει και χρυσάφι ζωντανό το χρυσάνθεμο σκορπάει. Έχει ο αητός χρυσό στα φτερά του τα μεγάλα και χρυσίζουνε κι αυτά τα χρυσόψαρα στη γυάλα. Απ' τα στάχια τα χρυσά χρυσαφίζουνε οι κάμποι, σε θαμπώνει χρυσαυγή και χρυσός ο ήλιος λάμπει. Όλοι οι άνθρωποι στη γη για χρυσό στο χώμα σκάβουν και στις τράπεζες μετά το πηγαίνουν και το θάβουν. Όμως ξέρουνε ακόμα και τα πιο μικρά παιδιά πως το πιο λαμπρό χρυσάφι είναι αυτό που πάντα στράφτει στις μανούλας την καρδιά. Το φεγγάρι στη λίμνη. Στις όχθες της λιμνούλας οι καυγάδες ήταν συχνοί. Τα ζώα μαλώνανε, παλεύανε και πειράζανε το ένα τ' άλλο. Και πίσω από κάθε φασαρία βρισκότανε πάντα ο κυριλαγός. Μα οι καυγάδες δεν κρατούσανε πολύ. Γρήγορα τα ζώα ξαναμονιάζανε και ξαπλώνανε κάτω από το ζεστό ήλιο ήσυχα και αγαπημένα. Τότε ήταν που ο κυριλαγός άρχιζε να βαριέται. Πλήξη, πλήξη, πλήξη και πάλι πλήξη, έλεγε μια μέρα στη φιλενάδα του την κυρία Χελώνα. Πρέπει κάτι να βρούμε να διασκεδάσουμε. Είχε λοιπόν το μεγαλύτερο πειραχτήρι της περιοχής, είπε η Χελώνα. Μα κοντά σου δεν βαριέται κανείς ποτέ. Τι μαγειρεύεις πάλι? Ο κυριλαγός παραξηγήθηκε. Και ποιος σου είπε πως κάτι μαγειρεύω? Θέλω μόνο να οργανώσω ένα νυχτερινό ψάρεμα στη λίμνη με το φως του φεγγαριού, είπε. Μα τα μάτια του άστραφταν πονηρά. Εσύ θα πας να προσκαλέσεις την κυραλιπού, τον καπετάν Αρκούδη και τον Μαστρολίκο και να τους πεις πως θα τους περιμένω αύριο βράδυ. Κι ύστερα κάτσε και χάζευε. Μια ήμερη αρκούδα. Ο Γιώχαν ήταν κυνηγός στα παγωμένα βουνά της Δανίας. Μια φορά λοιπόν έπιασε μια μεγάλη αρκούδα. Η αρκούδα ήταν τόσο μεγάλη, τόσο όμορφη και τόσο ήμερη που ο Γιώχαν αποφάσισε να τη χαρίσει στο βασιλιά για τα Χριστούγεννα. Έδεσε ένα σκοινί στο λαιμό της αρκούδας και ξεκίνησε για το παλάτι. Κατέβηκαν από το βουνό, μα όταν έπεσε το σκοτάδι, ο κυνηγός σκέφτηκε πως κάπου έπρεπε να περάσουν τη νύχτα. Είδε μπροστά του ένα σπιτάκι. Πλησίασε και χτύπησε την πόρτα. «Τι χτυπάτε?» είπε μια φωνή. «Τις άλλες φορές δεν κάνατε τον κόπο?» Στα παράθυρα πρόβαλαν τρομαγμένα παιδικά προσωπάκια. «Μα συγχωρείτε», είπε ο χωρικός και άνοιξε την πόρτα. «Νομίσαμε πως ήταν οι καλικάντζαροι». «Οι καλικάντζαροι», είπε ο Γιώχαν. «Η φιλενάδα μου, η αρκούδα και εγώ ψάχνουμε κάπου να περάσουμε τη νύχτα μας». «Τότε ελάτε μαζί μας, γιατί απόψε θα μείνουμε στο υπόγειο», είπε η γυναίκα του χωρικού. «Είναι παραμονή Χριστουγέννων και κάθε τέτοια μέρα ένα τσούρμο καλικάντζαροι έρχονται και κάθονται στο σπίτι μας. Τρώνε το φαγητό μας και πίνουν το κρασί μας. Σπάνε τα έπιπλα και τα πιατικά μας και τέλος κοιμούνται στα κρεβάτια μας. Κι ούτε τα παπούτσια τους δεν βγάζουν». «Αν είναι έτσι, τότε ήρθαμε πάνω στην ώρα», είπε ο Γιώχαν. «Αφήστε μας να περάσουμε εδώ τη νύχτα και δεν νομίζω να ξαναπάτε ποτέ στο υπόγειο». Έτσι λοιπόν ο κυνηγός
έστρωσε να κοιμηθεί μπροστά στο τζάκι της κουζίνας, η αρκούδα χώθηκε κάτω από το τραπέζι και οι χωρικοί έπεσαν στα κρεβάτια τους. Μόλις χτύπησαν μεσάνυχτα, δυνατά χαχανιτά, κραυγές και ουρλιαχτά ακούστηκαν γύρω από το σπιτάκι. Σε λίγο οι καλικάντζαροι άρχισαν να φωνάζουν. Κυρνή! Κυρνή! Ήρθαμε να φάμε, να πιούμε και να καλοπεράσουμε! Άκουσες, Κυρνή! Έσπασαν ένα παράθυρο και μπήκανε στο σπίτι. Ο Γιώχαν δεν είχε ξαναδεί τέτοιες φοβερές μορφές. Αμέσως οι καλικάντζαροι άνοιξαν όλα τα ντουλάπια, έβγαλαν όλα τα τρόφιμα και στρώθηκαν στο φαγοπότι. Έφαγαν όλα τα γλυκά και ήπιαν τόση μπύρα που μέθησαν και έπιασαν το τραγούδι. Ένας μεθυσμένος καλικάντζαρος κοίταξε κάτω από το τραπέζι. «Μήτε, παιδιά, μια όμορφη γατούλα!» φώναξε στους άλλους. «Έλα, γατούλα, πάρε ένα λουκάνικο!» είπε ένας άλλος μεθυσμένος και έβαλε ένα ζεστό λουκάνικο κάτω από τη μύτη της αρκούδας. Η άσπρη αρκούδα βγήκε κάτω από το τραπέζι, άρπαξε το μεθυσμένο καλικάντζαρο και τον τίναξε έξω από την πόρτα μέσα στο χιόνι. Το τι έγινε τότε δεν περιγράφεται. Μόλις είδαν τι είδους γατούλα κρυβότανε κάτω από το τραπέζι, οι καλικάντζαροι άρχισαν να πηδάνε από τα παράθυρα, να σκαρφαλώνουν στους τοίχους και να βγαίνουν από την καμινάδα. Η αρκούδα τους ακολούθησε έξω στο χιόνι και τους κυνήγησε μέχρι τα βουνά. Το σπιτάκι ήτανε τώρα ήσυχο. Ο Κυρνίλ και η γυναίκα του κατέβηκαν δειλά-δειλά από τη σοφίτα. «Δεν νομίζω πως θα ξανάρθουν ποτέ», γέλασε ο Γιώχαν. Την άλλη μέρα ο κυνηγός ξεκίνησε πάλι για το παλάτι, φορτωμένος τρόφιμα και δώρα. Μα η φήμη απλώθηκε σ' όλους τους καλικάντζαρους της χώρας που έλεγαν μεταξύ τους: «Μην τυχόν και πάει κανείς σας στο κυρνίδι το σπίτι. Έχει μια γάτα τόσο μεγάλη που δεν το βάζει ο νου σας. Μια γάτα τόσο μεγάλη που τεράστια δεν μπορείτε να φανταστείτε. Μην πάει κανείς στο σπίτι του κυρνίδι το σπίτι σας. Αν σας λέω μην πάει κανείς στο σπίτι του κυρνίδι σας. Το καλό σας το λέω μην πάει». Thank you.